Ασκήσεις στη σελίδα 45. Πρώτο ερώτημα. Να βρούμε τη δεύτερη παράγωγο της συνάρτησης ψ ίσον χ επί ι στη χ. Θα ξεκινήσουμε με την πρώτη παράγωγο. Εφαρμόζω κανόνα του πολλαπλασιασμού. Η παράγωγος του χ είναι 1 επί το δεύτερο κομμάτι όπως είναι, συν το πρώτο κομμάτι όπως είναι, επί την παράγωγο του ι στη χ που είναι ι στη χ. Η πρώτη παράγωγος μπορεί να απλοποιηθεί αν βγάλω το ι στη χ κοινό παράγοντα και να μείνει μέσα στην παρένθεση το χ συν 1. Πάω στην δεύτερη παράγωγο, όπου πάλι θα εφαρμόσω κανόνα του πολλαπλασιασμού. Η παράγωγος του ι στη χ είναι ι στη χ, επί το δεύτερο κομμάτι όπως είναι, συν το πρώτο κομμάτι όπως είναι, επί 1 που είναι η παράγωγος της παρένθεσης. Στο β ερώτημα, πάλι θα ξεκινήσω με την πρώτη παράγωγο. Η παράγωγος του συνημιτώνου είναι πλην ημίτονο της παρένθεσης, επί την παράγωγο της παρένθεσης που είναι 2χ, το οποίο έφυτα είναι αριθμός και μηδενίζεται. Άρα μπορώ να γράψω ότι η πρώτη παράγωγος ισούται με πλην 2χ επί ημίτονο της παρένθεσης. Συνεχίζω στη δεύτερη παράγωγο, όπου θα εφαρμόσω κανόνα του πολλαπλασιασμού. Η παράγωγος του πρώτου κομματιού είναι πλην 2 επί το δεύτερο κομμάτι όπως είναι, συν το πρώτο κομμάτι, άρα πλην 2χ, επί την παράγωγο του ημιτόνου που είναι συνημίτονο της παρένθεσης, επί την παράγωγο της παρένθεσης που είναι 2χ.